Αν και έγινε διάσημη για τους ρόλους της άσχημης, η Γεωργία Βασιλιάδου ήταν μια κοκέτα που πρόσεχε την εμφάνισή της, χωρίς υπερβολές, ενώ είχε καημό να της δώσουν έστω σε μια ταινία ένα διαφορετικό ρόλο από αυτούς που είχαμε συνηθίσει να τη βλέπουμε. Και αυτό ακριβώς συζητούσε συχνά με τον Αλέκο Σακελάριο, ο οποίος θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ο άνθρωπος που της άλλαξε τη ζωή. Μετά από πολλές δυσκολίες και ένα αποτυχημένο γάμο, η Γεωργία Βασιλιάδου φαινόταν να έχει αφήσει οριστικά πίσω της στον χώρο του θεάματος. Μέχρι την ώρα που αρχικά η Σοφία Βέμπου υποσχέθηκε να τη βοηθήσει, και έτσι έδωσε την ευκαιρία στο σπουδαίο συγγραφέα, σεναριογράφο και σκηνοθέτη να την ανακαλύψει. Στα 42 της χρόνια πια, η ηλικία που για τα δεδομένα εκείνης της εποχής ειδικά ήταν προχωρημένη, η ομορφότερη άσχημη του ελληνικού σινεμά επανήλθε στο θεατρικό σανίδι και ακόμη μεγαλύτερη έπαιξε στον κινηματογράφο μετά τα μέσα της δεκαετίας του 40, καταφέρνοντας να μεσουρανήσει για 30 χρόνια. Απολύτως χαρακτηριστικές είναι οι ερμηνείες της σε φιλμ που λατρεύτηκαν από τον κόσμο, όπως η Ωραία των Αθηνών, η Καφετζού, η Κυρά μας η Μαμή, η Θεία από το Σικάγο, ο Κλέαρχος, η Μαρίνα και ο Κοντός και σε πολλές άλλες, με ένα κοινό χαρακτηριστικό, την ασχήμια της εισαγωγικά. Ωστόσο η Γεωργία Βασιλιάδου στα νιάτα της υπήρξε μια πολύ όμορφη κοπέλα και συχνά παραπονιόταν μεταξύ σοβαρού και αστείου για τη μοίρα της. Ο Αλέκος Σακελάριος αρνιόταν πεισματικά να της δώσει άλλο ρόλο, γιατί φοβόταν μη χαθεί η κότα με τα χρυσά αυγά. Ενώ χαρακτηριστική ήταν και η ατάκα του Φίνου όταν την έβλεπε φτιαγμένη και βαμμένη. «Άσε τις κοκκιταρίες, Γεωργία μου, γιατί θα με καταστρέψεις. Ο κόσμος σε θέλει άσχημη. Πάρ' το απόφαση. Έτσι σε φτιάξαμε», της έλεγε και την έβλεπε να σκάει στα γέλια. Ακόμη και μετά τη μεγάλη αναγνώριση και την επιτυχία της στις δεκαετίες του 1950 και του 1960, συνέχισε να ζει απλά όπως είχε συνηθίσει. Και το μόνο λούσο που επέτρεψε στον εαυτό της ήταν ένας προσωπικός σοφέρ, ο οποίος την πήγαινε και την έφερνε όπου χρειαζόταν. Εκμεταλλευόμενο το γεγονός, ήταν πάντα καλόκαρδη και ανεχόταν τις πλάκες. Φίλοι και συνεργάτες την έπαιρναν στο ψηλό, πειράζοντάς την. «Πάλι με τον εραστή μας ήρθες, Γεωργία», της έλεγαν. Ενώ εκείνη που δεν χαμπάριαζε από τέτοια, πολύ συχνά έμπαινε στο ρόλο και σύστηνε το σοφέρ με την ατάκα «Από εδώ εραστής μου». Όταν μάλιστα βρισκόταν αντιμέτωπη με αγενείς θεατές που σχολίαζαν αρνητικά την εξωτερική της εμφάνιση, δεν δίσταζε να τους βάζει στη θέση τους. Χαρακτηριστική είναι και η αληθινή ιστορία που αφηγήθηκε η ίδια. «Δούλευα στη σπηλιά του Παρασκευά. Καθώς έβγαινα στην πίστα, περνώντας από τα τραπέζια, κάποια φώναξε επίτηδες για να την ακούσω. Πόσο άσχημη είναι η Βασιλιάδου. Το νόμισμα όμως που της πλήρωσα ήταν πολύ ακριβό. Ανεβαίνοντας στην πίστα πριν αρχίσω το νούμερό μου, είπα: Τώρα που ερχόμουν στην πίστα, κάποια μου φώναξε για να την ακούσω. Πόσο άσχημη είμαι. Κυρία μου, της απάντησα, εγώ με την ασχήμια μου έγινα διάσημη. Εσάς, ποιος σας ξέρει.